Γεια σας, σήμερα θα δούμε κάτι καινούργιο που βγήκε στο LOL. Άμα πατήσετε εδώ θα δείτε αυτά εδώ τα πράγματα. Και είναι μέχρι τις 8 Φεβρουαρίου. Για να δούμε τι θα μας τύχει. Αυτό είναι τώρα ένα άλλο μου account. Δεύτερο. Τρίτο. Τούμπανο, παιδιά. Τέταρτο. Πέμπτο. Είμαστε δυο. Έκτο. Πέμπτο αυτό. Έχουμε ήδη την κάτα. Και τελευταίο. Όλε! Άνι. Είναι ένα ωραίο skin. Ελπίζω να τα δείτε κι εσείς, να τα φτιάξετε, να σας τύχουν καλά και γι' αυτό καλή σας τύχη.